γιατί... Πάει. Έλα! Τι έγινε? Γιατί? Όχι, πάμε από εδώ, δεν έχω πρόβλημα. Πάμε, δεν πειράζει. Άμα καταφέρεις και ξεκινήσεις. Γιατί, να τραβήξω θες, τι? Θα το γαμίσω τώρα. Έμενε αργά. Μπορεί να πάνε αργά και γρήγορα. Πήγαμε κι εμείς μαζί. Το κάνεις μην βγάλε. Όχι, δεν θέλει. Δεν θέλει. Θα σου πω γιατί δεν θέλει. Αν βάλω lock που πάει 60 πίσω 40 μπροστά και μου κάνει πατηλίκια. Καταλαβες. Τώρα θα το πετάξει τώρα, θα το πουλήσει. Και ο ένας και ο άλλος. Τι. Απογοητευτήκαν τώρα που ανέβηκε. Τι μωρή καριόλα. Εσύ τι? Εσύ από πού πήγες, πήγες από το... Έλα ρε μαλάκα, με τα μάξι που πάω στο Σκλαβενίτη ήρθα, άντε, προχώρα. Άντε. Έτσι όπου πήγε, δηλαδή και μονοπάτι αγωνίζεσαι. Μάλακα. Κατάλαβες γιατί με έφερα από εδώ. Ναι, γιατί νόμιζα Μπράβο. να ανέβεις. Έτσι. Μαλάκα, αυτό το πράγμα με το ψάρεμα Ναι. και με τα 4x4 που όλοι γαμάνε, ας πούμε. Και με Όλοι το- βγάζουν και με το κυνήγι. βγάζουν τις ψαρούκλες, ναι, με το κυνήγι, με τα πουλιά και τα γουρούνια. Και τις ψωλές μακριές, εντάξει. Γελάω πολύ. Πραγματικά. Πρέπει να το βάλω και στοίχημα, να πληρώσει και το πρόβατο.